Ένα. Go. 90. Ανοιχτή δεξιά φυλαγμένη διαρκείας. 100 σε αριστερή καμπή. Μέτρια αριστερή στα βαρέλια. 70. Πατημένη δεξιά φυλαγμένη, μην σε κάσιμο που κλείνει. 80. Ανοιχτή αριστερή φυλαγμένη που κλείνει φυλαγμένα. 70. Πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη που κλείνει. Και πατημένη δεξιά σε μουρι μέσα πατημένη αριστερή 70. Ανοιχτή δεξιά μην. Και 30. Ανοιχτή αριστερή πολύ φυλαγμένη σε κάσιμο μουρι μέσα που κλείνει σε μέτρια αριστερή. Και μουρι μέσα πατημένη δεξιά πολύ φυλαγμένη 130 ίσια. Ανοιχτή δεξιά φυλαγμένη μην 30. Μουρι μέσα μέτρια αριστερή που κλείνει φυλαγμένα. Και μέτρια δεξιά κλειστή. 40 σε αριστερή καμπή. Μέτρια αριστερή διαρκεία σε χάσιμο που κλείνει. Σε ανοιχτή δεξιά, σε ανοιχτή αριστερή που κλείνει πολύ φυλαγμένα, μην υπογραμμισμένο. 40 από δεξιά, πατημένη αριστερή, 60 σε αριστερή καμπή. Ανοιχτή αριστερή πολύ φυλαγμένη, μην που κλείνει σε μέτρια αριστερή. Σε μην υπογραμμισμένο πατημένη δεξιά φυλαγμένη 50. Πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη 140 σε δεξιά καμπή. Πατημένη δεξιά 170 ίσια. Σαν να γλιστράμε περισσότερο πίσω νιώθω τώρα. Μέτρια δεξιά πολύ φυλαγμένη σε κάσιμο στενεύει μην. 60. Ανοιχτή δεξιά φυλαγμένη στενεύει. Σε πατημένη αριστερή μεγάλη διαρκεία 50. Ακούς Λόρι. Ναι. Πατημένη αριστερή 90 σε αριστερή καμπή. Χάνεται από δεξιά πατημένο 150. Πατημένη αριστερή προσοχή διαρκεία σε χάσιμο 40. Πατημένη δεξιά φυλαγμένη σε χάσιμο που κλείνει πολύ φυλαγμένα 120. Φρένα μέτρια δεξιά, φουρκέτα δεξιά δεύτερης. Και 200 ίσια. Πατημένη αριστερή διαρκεία σε χάσιμο 140. Φουρκέτα αριστερή δεύτερης. Δεν ξέρω πώς. Το καθαρό, το καθαρό. Σε μουρι μέσα ανοιχτή δεξιά. 160 ίσια. Χάνεται από αριστερά πολύ πατημένο και πατημένη δεξιά 160. Στενεύει πατημένο 150 ίσια. Πατημένη αριστερή προσοχή σε χάσιμο που κλείνει 100 σε αριστερή καμπή. Πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη και φρένα 50 φουρκέτα δεξιά δεύτερης μην. 60 σε δεξιά καμπή. Πατημένη δεξιά 140. Μέτρια αριστερή κλειστή διαρκείας που κλείνει φυλαγμένα. Ωραία με τρίτη και 300. Πριν έστρεψε με δεύτερη εδώ, θυμάσαι. Στο βάθος, ναι βέβαια. Ανοιχτή δεξιά πολύ φυλαγμένη. Και χάνεται από αριστερά πατημένο 80. Πατημένη δεξιά 180. Μέτρια αριστερή. 120 αριστερή καμπή. Πατημένη αριστερή 70. Πατημένη δεξιά προσοχή 170 από αριστερά. Μέτρια δεξιά μήνυσος με τέταρτη. Και 200 σε αριστερή καμπή. Χάνεται μέση σε πατημένη αριστερή φυλαγμένη διαρκεία σε 180. Πατημένη δεξιά προσοχή 100. Πατημένη δεξιά σε χάσιμο 120. Πατημένη δεξιά πολύ φυλαγμένη με λάτος 70. Πατημένη αριστερή σε χάσιμο 150. Άκου, πατημένη αριστερή 50. Φρένα μέτρια δεξιά κλειστή φυλαγμένη μην στενεύει. Στο καθαρό, μπράβο. Σε πατημένη αριστερή 200 ίσια. Πατημένη αριστερή προσοχή σε μην πατημένη δεξιά φυλαγμένη. Σε πατημένη αριστερή φυλαγμένη 250 ίσια. Πατημένη δεξιά πολύ φυλαγμένη στενεύει. Σε πατημένη αριστερή φυλαγμένη 120 ίσια. Πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη μην στενεύει. Σε μην πατημένη δεξιά πολύ φυλαγμένη 140. Πατημένη δεξιά 90. Πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη και 250 ίσια. Και άκου φρένα χάνεται από αριστερά σε μέτρια δεξιά φυλαγμένη οφθαλμαπάτη στενεύει. Πολύ ωραία πέρασαμε εδώ. 80 σε αριστερή καμπή. Ανοιχτή αριστερή φυλαγμένη μουρι μέσα που κλείνει. Σε μην ανοιχτή δεξιά 120. Πατημένη αριστερή σε χάσιμο 80 ίσια. Πατημένη δεξιά πολύ φυλαγμένη 130 σε αριστερή καμπή. Ανοιχτή αριστερή πολύ φυλαγμένη στο χάσιμο 100. Άκου, πατημένη δεξιά σε χάσιμο 70. Ανοιχτή αριστερή πολύ φυλαγμένη που κλείνει πολύ φυλαγμένα σε μέτρια αριστερή στενεύει. Σε μέτρια δεξιά κλειστή. Και 100 σε αριστερή καμπή. Πατημένη αριστερή και πατημένη δεξιά 100. Χάνεται από αριστερά, πηδάει στην άσφαλτο σε μην ανοιχτή δεξιά φυλαγμένη. 130 πάμε από αριστερά. Πάμε αριστερά. Ταμπέλες 130. Μέτρια αριστερή στενεύει.
180. Ωραία. Πατημένη δεξιά διαρκείας 160. Μέτρια αριστερή φυλαγμένη μήνυ δικιά μας. Πολύ ωραία στρέψαμε εδώ. Καμία σχέση με πριν. 70 σε αριστερή καμπή. Πατημένη αριστερή φυλαγμένη 100. Πατημένη αριστερή φυλαγμένη φρένα 50. Μέτρια δεξιά κλειστή. 80 ίσια. Μέτρια αριστερή κλειστή φυλαγμένη μήνυ. Και πατημένη δεξιά 60. Πατημένη αριστερή 140 ίσια. Πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη 60. Μελάτος ανοιχτή δεξιά πολύ φυλαγμένη μην. Και μέτρια αριστερή. Και μέτρια αριστερή 80. Μέτρια δεξιά κλειστή. Και μην μέτρια αριστερή κλειστή στενεύει και κλείνει. 70. Μέτρια δεξιά κλειστή μην. 60. Μέτρια αριστερή φυλαγμένη. Σε ανοιχτή δεξιά και ανοιχτή αριστερή που κλείνει πολύ φυλαγμένα σε μέτρια αριστερή. Και 60 μέτρια αριστερή πολύ φυλαγμένη. Και 40 κλειστή δεξιά. Σε μουρι μέσα μέτρια αριστερή 120. Πατημένη αριστερή 180 ίσια. Πατημένη δεξιά σε πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη διαρκείας μελάτος που κλείνει σε ανοιχτή αριστερή φυλαγμένη. Και 60 μέτρια δεξιά κλειστή. Ωραία. 120 σε δεξιά καμπή, πατημένη δεξιά φυλαγμένη στενεύει και χάνεται από αριστερά πατημένο 50, πατημένη δεξιά σε πατημένη αριστερή 120 σε αριστερή καμπή, πατημένη αριστερή 250 σε αριστερή καμπή. Και άκου, πατημένη αριστερή προσοχή διαρκείας στο τέλος κλείνει και στενεύει, 130 φρένα μέτρια δεξιά κλειστή. 130 μέτρια αριστερή κλειστή μην. 150 σε δεξιά καμπή. Στο βάθος μέτρια δεξιά κλειστή μην. Και μουρι μέσα ανοιχτή αριστερή 140. Όχι. Τι έγινε μην τώρα? είπαμε. Πατημένη δεξιά φυλαγμένη αλλά... πηδάει σε μην ανοιχτή αριστερή. 140 ίσια φρένα κλειστή δεξιά. Και ανοιχτή αριστερή διαρκείας που κλείνει στο τέλος 100. Κλειστή δεξιά. Και μην μέτρια αριστερή κλειστή διαρκείας που ανοίγει. 50. Μέτρια δεξιά σε χάσιμο και φρένα φουρκέτα αριστερή μην. 40. Δεύτερη. Ανοιχτή αριστερή και φουρκέτα δεξιά μουρι μέσα. 50. Ωραία. Πατημένη δεξιά 100. Πατημένη αριστερή διαρκεία σε χάσιμο που κλείνει φυλαγμένα. Σε πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη. Φρένα 40 σε δεξιά καμπή. Μην μέτρια δεξιά φυλαγμένη στο χατσοπάνι. Και 200. Πατημένη αριστερή σε χάσιμο και άλλα 200. Πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη διαρκείας που κλείνει. Και άκου 120. Φρένα χάνεται από δεξιά, πλασαρίσου στο σήμα και φουρκέτα αριστερή πρώτη. Πάμε αριστερά πίσω. Ωραία. 30. Πολύ ωραία. Ανοιχτή δεξιά, 100 σε δεξιά καμπή. Ανοιχτή δεξιά, 40 σε δεξιά καμπή. Ανοιχτή δεξιά, πολύ φυλαγμένη μην. Και 50 σε δεξιά καμπή. Πατημένη δεξιά, πολύ φυλαγμένη 200. Πατημένη δεξιά, φυλαγμένη διαρκείας που κλείνει και άλλα 200. Και άκου, χάνεται μέση πατημένο και πατημένη αριστερή 70. Φρένα μέτρια δεξιά διαρκείας που κλείνει. Και 30 κλειστή αριστερή. Σε ανοιχτή δεξιά 140. Άκου, χάνεται από αριστερά πατημένο και χάνεται μέση 30 σε αριστερή καμπή. Ανοιχτή αριστερή πολύ φυλαγμένη μουρι μέσα που κλείνει φυλαγμένα. Φρένα 20 μέτρια δεξιά κλειστή φυλαγμένη που κλείνει πολύ φυλαγμένα και στενεύει. Και κλειστή αριστερή διαρκείας που ανοίγει. Όχι γάμο. Δεν έχει τίποτα. 60 μέτρια δεξιά πολύ φυλαγμένη μεγάλη διαρκεία που κλείνει φυλαγμένα στο τέλος. 70 σε αριστερή καμπή. Χάνεται μέσα 40 μέτρια αριστερή. Και φρένα κλειστή δεξιά φυλαγμένη που κλείνει πολύ φυλαγμένα. 40 κλειστή αριστερή φυλαγμένη. Γιατί μας κάνει τέτοια τώρα? Ανοιχτή δεξιά διαρκεία σε 200 σε δεξιά καμπή. Ανοιχτή δεξιά που κλείνει πολύ φυλαγμένα. Σε πατημένη δεξιά φυλαγμένη 200. Και φρένα μέτρια δεξιά πολύ φυλαγμένη. Και μην μέτρια αριστερή φυλαγμένη 80. Πατημένη δεξιά σε χάσιμο
140 και άκου. Πατημένη αριστερή φυλαγμένη διαρκείας που κλείνει σε ανοιχτή αριστερή πολύ φυλαγμένη διαρκείας και ανοιχτή δεξιά, φρένα 40 σε δεξιά καμπή, μέτρια δεξιά φυλαγμένη διαρκείας που κλείνει στο τέλος σε μέτρια δεξιά πολύ φυλαγμένη που κλείνει σε μέτρια δεξιά κλειστή. Σε μην μέτρια αριστερή κλειστή, 100, πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη διαρκείας, 140 σε δεξιά καμπή, φρένα μέτρια δεξιά που κλείνει σε μέτρια δεξιά κλειστή φυλαγμένη. Σε ανοιχτή αριστερή, 80, κλειστή αριστερή. Και ανοιχτή δεξιά φυλαγμένη διαρκείας 100, κλειστή δεξιά φόλα. Και μουρι μέσα μέτρια αριστερή και μην μέτρια δεξιά φυλαγμένη διαρκείας που κλείνει σε μέτρια δεξιά κλειστή που κλείνει φυλαγμένα και κλειστή αριστερή κασπάει. 70. Άργησες λιγάκι. Μέτρια δεξιά φυλαγμένη διαρκείας που κλείνει πολύ φυλαγμένα και ανοιχτή αριστερή φυλαγμένη. Σε πατημένη δεξιά 120. Φρένα μέτρια δεξιά κλειστή φυλαγμένη που κλείνει πολύ φυλαγμένα και στενεύει. Σε μέτρια αριστερή φυλαγμένη διαρκείας και πατημένη δεξιά φυλαγμένη διαρκείας που κλείνει φυλαγμένα. 70 σε δεξιά καμπή, ανοιχτή δεξιά φυλαγμένη και μην μέτρια αριστερή φυλαγμένη. 60 σε δεξιά καμπή, ανοιχτή δεξιά. 130 σε αριστερή καμπή, μέτρια αριστερή φυλαγμένη. Και ανοιχτή δεξιά φυλαγμένη διαρκεία σε 90. Πατημένη αριστερή πολύ φυλαγμένη και μην πατημένη δεξιά φυλαγμένη 200 ίσια. Άκου, ανοιχτή δεξιά πολύ φυλαγμένη σε χάσιμο 40. Ανοιχτή αριστερή, φρένα 50 σε δεξιά καμπίν, μέτρια δεξιά. 80. Ανοιχτή δεξιά με πολύ φυλαγμένη διαρκεία σε χάσιμο που κλείνει μην 70. Πατημένη αριστερή 120 ίσια, μέτρια αριστερή. 120, μέτρια δεξιά πολύ φυλαγμένη διαρκεία στο οφθαλμαπάτι. Αποκλείεται να μας πήρε κανείς, Άρη. 70 σε δεξιά καμπή, ανοιχτή δεξιά πολύ φυλαγμένη σε χάσιμο 100, χάνεται μέση πάμε αριστερά, σε μην ανοιχτή αριστερή πολύ φυλαγμένη που κλείνει σε μέτρια αριστερή τέλος. Πώς πήγαμε? Αποκλείεται να μας πήρε κανείς.